ακούτε. Συνεχίζουμε την παρουσίαση δημιουργίας ενός μαθήματος. Είδαμε λοιπόν πώς δημιουργούμε ένα lesson. Πάμε τώρα να δούμε πώς αυτό το lesson, αυτό το μάθημα, το γεμίζουμε με υλικό. Μου δίνεται η δυνατότητα να προσθέσω τα εξής. Να προσθέσω μία σελίδα με περιεχόμενο όπως κείμενο, εικόνες και βίντεο. Μου δίνεται η δυνατότητα να βάλω εργασίες και μου δίνεται η δυνατότητα να ανεβάσω ένα πακέτο score. Προς το παρόν δεν θα μας απασχολήσουν τα επόμενα tabs, τα proficiency, το completion και τα notes. Αυτό το οποίο με ενδιαφέρει για αρχή είναι να έρθω και να χτίσω το υλικό του μαθήματός μου. Άρα θα μείνω εδώ, θα μείνω στο sections. Και ξεκινάμε τώρα εξερευνώντας το πρώτο το οποίο μπορώ να προσθέσω σε ένα μάθημα, το οποίο είναι το υλικό. Ας το πούμε είναι η θεωρία, είναι αυτά τα οποία εγώ θέλω να πω στο μάθημά μου. Άρα επιλέγετε page, δίνετε έναν τίτλο, για παράδειγμα εγώ όταν είμαι στη μάζα μπορεί να θέλω να μιλήσω για τους τρόπους μέτρησης της μάζας, άρα φτιάχνω τρόποι μέτρησης μάζας. Και εδώ μπορώ είτε να γράψω ένα κείμενο, όπως έχουμε πει πολλάκις με τον editor, είτε να βάλω ένα link, είτε να βάλω μία εικόνα, είτε να ηχογραφήσω ένα βίντεο, είτε οτιδήποτε. Σιγά σιγά λοιπόν έρχομαι και χτίζω το υλικό μου με τον τρόπο που εγώ θέλω να το χτίσω. Άρα λοιπόν ας πούμε ότι γράφουμε εδώ μία περιγραφή, βάζουμε ό,τι υλικό θέλουμε και πατάμε save. Προφανώς, όταν συμβεί αυτό, μου δίνει τη δυνατότητα εγώ αυτό να το επεξεργαστώ, να το διαγράψω και το καθεξής. Και πολύ σημαντικό εδώ, το completion, ξαναλέω, είναι κάτι το οποίο δεν μας απασχολεί σε πρώτη φάση. Κάτι πολύ σημαντικό είναι εδώ οι πηγές, η βιβλιοθήκη, όπως λέμε. Πέρα λοιπόν από το υλικό, το οποίο θα βάλω μέσω του editor στην σελίδα του συγκεκριμένου μαθήματος, μπορώ να έρθω στο τέλος και να προσθέσω διάφορες πηγές, έξτρα υλικό, συμπληρωματικό δηλαδή, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει ο μαθητής μου. Άρα μπορώ, αν θέλω, να του ανεβάσω ένα αρχείο, ένα PDF, ένα Word, ένα PowerPoint, να φτιάξω μία σελίδα μέσα στην ίδια τη σελίδα και ούτω καθεξής, να βάλω έναν φάκελο ο οποίος να περιέχει υλικό. Και όπως βλέπετε, πάντα υπάρχει και το library του καθηγητή, που είναι το υλικό το οποίο εγώ ήδη έχω φτιάξει και έχω ανεβάσει, εάν θέλω να το ξαναχρησιμοποιήσω. Άρα λοιπόν, όταν τα κάνω όλα αυτά, έχω πλέον δημιουργήσει μία σελίδα εδώ για τους τρόπους μέτρησης της μάζας. Εάν πατήσω το previous, θα δω ότι με πηγαίνει σε προηγούμενα στα προηγούμενα lessons, στα μαθήματα τα οποία έχω φτιάξει. Εάν θέλετε, μπορείτε να επιστρέψετε στην γενική επισκόπηση των μαθημάτων πατώντας στην αριστερή στήλη το μαθήματα. Βλέπω εδώ ότι μπορώ να οργανώσω την σειρά των μαθημάτων μου, άρα το δύο μάθημα παίρνω drag and drop πολύ εύκολο και το βάζω στη σειρά την οποία εγώ θέλω. Για να δούμε λίγο κάποια παραδείγματα, βέβαια από τα ήδη έτοιμα μαθήματα. Βλέπω λοιπόν εδώ ότι στις μετρήσεις μήκους είχα φτιάξει για υλικό ένα page, μία σελίδα, η οποία μιλούσε για τα όργανα μέτρησης του μήκους. Έχω βάλει ένα κείμενο, έχω βάλει μία εικόνα, μπορείτε να βάλετε διάφορα βίντεο και εικόνες μετά δίπλα και γράμματα ή οτιδήποτε. Και στο τέλος, βλέπετε υπάρχει και μία πηγή, ένα PDF το οποίο είχα ανέβει. Αυτή είχα ανεβάσει. Η πηγή αυτή βλέπουμε ότι είναι κλειστή, δηλαδή θα πρέπει ο μαθητής να την πατήσει για να εμφανιστεί. Αυτό αλλάζει όταν εγώ ανεβάζω μία πηγή. Δηλαδή εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ανεβάσει ένα PDF, μου δίνει τη δυνατότητα αυτό να εμφανίζεται στην κεντρική σελίδα των οργάνων μέτρησης μήκους ή να μην εμφανίζεται. Αν εμφανίζεται, θα εμφανίζεται έτσι. Άρα όταν επιστρέψω στο περιεχόμενο, και αυτό είναι αυτό το οποίο βλέπει ο μαθητής μου, εάν ανοίξω τις πηγές μου, θα είναι ανοιχτές. Θα σκρολάρει προς τα κάτω και θα μπορεί να τις δει. Βέβαια, κανένας δεν με περιορίζει στο να φτιάξω μόνο μία πηγή, να φτιάξω μόνο μία σελίδα, μάλλον, σε κάθε μάθημα, έτσι.
Άρα λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, έχει στάνταρ συμβολάκι σελίδα, το μπλε τετραδιάκι. Στο 7, για παράδειγμα, έβαλα 2 σελίδες. Στην μάζα, αν ήθελα, φτιάχνω μία σελίδα με υλικό για τους τρόπους μέτρησης της μάζας, μπορώ να φτιάξω μία δεύτερη σελίδα για υλικό για τα διαγράμματα. Έτσι. Άρα λοιπόν, ανάλογα το τι περιέχει το κάθε μάθημά σας, μπορείτε να χωρίσετε τα αντικείμενα του μαθήματος σε διάφορες σελίδες, όπου σε κάθε σελίδα να παρουσιάζεται με υλικό το κάθε αντικείμενο. Εδώ λοιπόν υπάρχουν για παράδειγμα 2, έτσι, pages που δημιουργήθηκαν. Όπως βλέπετε, το υλικό και πιο κάτω η βιβλιοθήκη, έτσι, οι πηγές, τις οποίες εδώ για παράδειγμα έχω βάλει ένα PDF το οποίο είναι ανοιχτό. Άρα λοιπόν, εσείς καλείστε να δημιουργήσετε σε μία σελίδα το υλικό, το contact, το οποίο αν θέλετε μπορείτε να το ενισχύσετε με πηγές. Οι οποίες πηγές είτε να είναι κλειστές, καθώς σκρολάρει κάτω ο μαθητής μας, είτε να είναι ανοιχτές, να βλέπει δηλαδή το PDF με αυτόν τον τρόπο. Εάν λοιπόν επιστρέψουμε στη μάζα, που είναι το τεστ μας, αυτό δηλαδή το οποίο χτίζουμε, θα μπορούσα κάλλιστα εδώ να έρθω πατώντας Add και να πω τι, θέλω να προσθέσω μία σελίδα, η οποία τώρα να μιλάει για τα διαγράμματα μάζας. Άρα τώρα να έρθω εδώ στο περιεχόμενο και να βάλω κάποιες εικόνες, να βάλω κάποια διαγράμματα, να βάλω ένα κείμενο, να βάλω το οτιδήποτε το οποίο θα μιλάει τώρα για τα διαγράμματα μάζας. Εάν θέλετε να φτιάξετε μορφή στυλ, να έχω εικόνα και δίπλα κείμενο, να έχω κείμενο και δίπλα εικόνα ή βίντεο, αυτό μπορείτε πολύ εύκολα να το φτιάξετε φτιάχνοντας εδώ, όπως μου δίνει, tables. Έτσι, άρα εδώ μπορώ να βάλω εγώ το κείμενό μου και δίπλα να βάλω μία εικόνα, να είναι δηλαδή το κείμενο που έχω εκεί για την περιγραφή της εικόνας μου. Τον editor βέβαια τον έχει επεξηγήσει και ο Δημήτρης πολύ πιο αναλυτικά σε συγκεκριμένη παρουσίαση. Μπορείτε να ανατρέξετε σε αυτήν για να δείτε τις δυνατότητες τις οποίες έχει ο editor μας. Άρα και το τι εγώ μπορώ να φτιάξω φτιάχνοντας το context ενός μαθήματος.